Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε πίσω ακόμα ένα βίντεο στο κανάλι μας στο YouTube και σήμερα θα κάνουμε ένα mini vlog όπου στο συγκεκριμένο vlogάκι θα μιλήσουμε λίγο για το κανάλι. Αυτά εδώ πέρα πίσω που βλέπετε είναι τα parts για το PC που θα χτίσουμε σύντομα και θα κάνουμε live streaming. Συγκεκριμένα έχουμε το κουτί μας, το case, έχουμε τον επεξεργαστή, την ψύχτρα που πήρα την έξτρα και την μητρική πλακέτα μας. Μου λείπουν 3 parts ακόμη, RAM, SSD και τροφοδοτικό και είναι σχεδόν έτοιμο το build μας. Αυτά θα σας τα δείξω αύριο για εμένα που θα ξημερώσει η μέρα. Μόλις γυρίσω από τη δουλειά θα τα κάνουμε αυτά. Για εσάς θα είναι λίγα λεπτά ξέρω εγώ το βίντεο, οπότε αν βαριέστε τώρα που θα πούμε κάποια πράγματα, τρέξτε λίγο το βίντεο και δείτε τα parts που θα τα δείξουμε αύριο. Επίσης πάρτε κούπα καφέ, ποτά, ό,τι θέλετε, όποτε και να τον βλέπετε αυτό το βίντεο και αράξτε αναπαυτικά όμορφα ωραία. Να τα πούμε λίγο όμορφα και ωραία στο κανάλι, γιατί κιόλας περνάει η ώρα, κοντεύουμε 2 η ώρα το βράδυ και πρέπει να κοιμηθούμε κιόλας γιατί δουλεύουμε το πρωί, οπότε μείνετε λίγο συντονισμένοι εδώ. Να πούμε λίγο κάποια πράγματα τι θα κάνουμε από εδώ και πέρα, μια και είμαστε στη Season 2. Καλή χρονιά ρε φίλε. Πραγματικά μπήκε το 25. Έχουμε και λέμε ρε παιδιά, από εδώ και πέρα θα φέρουμε νέα πράγματα στο κανάλι. Όπως σκέφτηκα ξέρω εγώ να φέρουμε εκπαιδευτικά βιντεάκια. Γενικά για μερικά άτομα εκεί έξω που είναι λίγο noob και δεν ξέρουν πολλά πράγματα από PC build, να κάτσουμε να τους μάθουμε 2 πραγματάκια, να ξέρουν πώς να κάνουν builds, ok, να μην πηγαίνουν στον έναν και στον άλλον και τους τρώνε τα κασέρια έτσι εκεί και μένουν άφραγγοι, ok, ξέρετε, αλλά όμορφα ωραία. Σκέφτομαι να φέρω αυτή τη σειρά στο κανάλι εδώ πέρα. Πείτε μου και κάτω στα comments αν θα θέλατε να το κάνω αυτό το πράγμα. Και εγώ το μικρόφωνο, γιατί μου κρύβει το πρόσωπο. Μια χαρά φαίνομαι, κούκλος έτσι εδώ. Ξέρω εγώ ένα πράγμα είναι αυτό που θα φέρουμε στο κανάλι, το σκέφτομαι full. Θέλω να μου πείτε τη γνώμη σας, αν θα θέλατε να το κάνω γενικά κιόλας αυτό το πράγμα. Προφανώς συνεχίζουμε τα gameplays, τα unboxing που θα έρθουν σύντομα για άλλα unboxing με νέα πραγματάκια. Τι άλλο, επίσης σύντομα θα φτιάξουμε το φουτεράκι μου που θα είναι με το λογότυπο του καναλιού. Και προφανώς το καλοκαίρι θα φτιάξουμε ένα έτσι t-shirt. Για καλοκαίρι ξέρω εγώ να σκάμε στα βίντεο είτε τώρα μαλάει με την μπλούζα bro. Γάμα γενικά η φάση. Και τώρα βλέπετε ένα διαφορετικό background. Δυστυχώς η πλευρά εκεί πέρα πίσω, από εδώ μεριά τώρα που κοιτάω, έχει γαμηθεί. Από υγρασία προφανώς, έχουν η τύχη ρε μπρο, δεν γίνεται άλλο. Και ναι, γενικά και αλλάξαμε λίγο το χώρο έτσι εδώ, γι' αυτό βλέπετε πίσω την κουρτίνα μου που ήταν να την αλλάξω, αλλά φάγαμε γερό σκάμα από το αγαπημένο μας Τίμου. Για να κρύβω εγώ την έκανα τη μαλακία, με μπέρδεψαν οι φωτογραφίες όμως. Πήρα μια κουρτίνα ιαπωνική, πρέπει να την έχω εδώ πέρα. Μισό λεπτάκι θα σας τη δείξω τώρα. Να, αυτή εδώ είναι η κουρτίνα μας. Τώρα βαριέμαι να τη βγάζω τώρα γιατί μετά πρέπει να την ξαναμαζέψω, να τη βάλω πάλι εδώ, άσε το. Αυτή εδώ είναι Ιαπωνέζικη. Είναι Ιαπωνέζικη, θα σας τη βάλω κάπου εδώ πέρα να τη δείτε πως είναι. Και γενικά φάγαμε σκάμ γιατί το μέγεθος ήταν μικρό και δεν έκανε εκεί πέρα πίσω. Και προφανώς εδώ πέρα βάλαμε skin στο controller. Καλά το μεταξύ λίγο μάπα η φάση. Δεν κόλλησαν καλά, δεν ξέρω. Πρέπει να μην ήταν καλή ποιότητα, δεν ξέρω, δεν έχω ιδέα. Τα πήρα από το team μου. Είναι το controller μου αυτό εδώ. Τώρα επειδή βαριέμαι να σηκώνομαι να δείχνω με την κάμερα, θα σας τα δείξω αύριο πιο αναλυτικά. Έχω βάλει και στο PlayStation ξέρω εγώ το skin αυτό. Γαμάει full. Επίσης από team μου τσιμπήσαμε αυτό το Tupac, τον fake Tupac. Νατός. Γαμάει αυτό θα μπει μέσα στο build, στο PC. Δείτε εδώ ρε φίλε. Ωραίος είναι. Έχει από πίσω το σταυρό όπως έχει ο Tupac. Έχει μπροστά Thug Life. Είχε και κάτι άλλα ξέρω εγώ στο team μου με τον Biggie και με το Snoop Dogg και διάφορα τέτοια άλλα πράγματα. Προφανώς ακούμε full rap εδώ μέσα ρε φίλε, γι' αυτό και όλα τα πήρα. Θα μπουν μέσα στο PC αυτά. Σύντομα θα κάνουμε στριμάκι όπως είπα. Θα γίνει εδώ YouTube stream. Συντονιστείτε έτσι και εδώ στο YouTube στην κοινότητα, γιατί εδώ θα ανεβάζω στην κοινότητα, από εδώ και πέρα θα ανεβάζω για να ενημερώνω για όσους δεν κάνουν follow. Προφανώς στο Instagram θα ανεβάζω και εδώ πέρα για να σας ενημερώνω, γιατί πρέπει να είστε ενημερωμένοι ρε παιδιά, για να μην χάνετε κάθε νέο βίντεο και κάθε stream που θα κάνω. Καλά συγκεκριμένα live streams κάνω στο Twitch, θα το βρείτε κάτω στην περιγραφή. Απλά το build θέλω να γίνει εδώ πέρα, δεν ξέρω, νιώθω έτσι, έχω την ανάγκη να το κάνουμε εδώ πέρα αυτό το stream.
με το PC Build, να μείνει εδώ σαν βίντεο, ξέρω εγώ, με όλα μέσα ό,τι γίνεται. Το stream θα γίνει από το κινητό μου συγκεκριμένα. Έχω κατεβάσει το Streamlabs στο κινητό μου. Επίσης ετοιμάζω για μια εκπομπή κιόλας ρε guys, το Play and Coffee. Το συγκεκριμένο είναι ενημερωτικό gaming και θα κάνω και review μέσα σε αυτό το βίντεο. Θα παίζω παράδειγμα ένα game όπως το Kazan που θα παίξω τώρα. Σύντομα θα έρθει βιντεάκι και θα κάνω βιντεάκι με αυτό το game, ξέρω, και θα κάνω ένα review κάποια στιγμή. Θα παίξουμε το demo και θα κάνω κάποια στιγμή ένα γύρισμα για την εκπομπή και θα τα πούμε λίγο μέσα εκεί, πώς μου φάνηκε, πώς είναι, ξέρετε. Θα κάνουμε και τέτοια μέσα στην εκπομπή αυτή του Play and Coffee. Προφανώς θα μπορείτε να πάρετε και εσείς μέρος στη συζήτηση στο Discord server που θα φτιάξω σύντομα. Αφού έχω έτοιμο το PC θα κάνω εκεί τα πράγματα όλα, θα κάτσω να τα φτιάξουμε όμορφα ωραία. Τα υπόλοιπα θα τα πούμε αύριο γιατί πέρασε η ώρα, είναι 3 και 10 και 20 πάει και 10 είναι και 10 είναι, δεν βλέπω και καθαρά, συγγνώμη, να μην πω λόγο. Καλό βράδυ παιδιά, θα τα πούμε αύριο αφού σκολάσω από τη δουλειά. Θα σας δείξω λίγο τα parts πίσω, θα τα ανοίξουμε γενικά, θα τα δούμε παρεούλα γιατί δεν τα έχω δει. Ξέρω εγώ το μόνο που έχω δει είναι λίγο, είχα ανοίξει τη μητρική για να δω μήπως χτυπήθηκε, γιατί όταν είχα πάει να πάρω τη μητρική από την γνωστή σε όλους μας courier, ξέρετε αυτή με το κόκκινο, ξέρετε την κόκκινη, την courier, δεν θα πω το όνομα. Τέλος πάντων, πάω να πάρω ρε φίλε το δέμα και πώς έρχεται υπάλληλος εκεί πέρα με το δέμα μου, με την μητρική. Κάνει αυτό το πράγμα έτσι όπως το κάνει ένα μπαμ έτσι και είμαι αλάκα. Και τα έπαθα όλα ρε guys, δεν γίνεται αυτό που κάνουνε. Μου σπάνε τα νεύρα, δεν γίνεται ρε φίλε. Προφανώς την άνοιξα μόλις ήρθα στο σπίτι για να τσεκάρω λίγο μην χτυπήθηκε ξέρω πουθενά και στράβωσε τίποτα. Δεύτερη μέρα του vlog και έχουμε και λέμε αφού σκόλωσα από τη δουλειά πριν λίγη ωρίτσα. Κάτσαμε, αράξαμε λίγο έτσι ξέρω χαλαρά. Πάμε να κάνουμε τώρα το γύρισμα εδώ, να τελειώνουμε παιδιά. Γιατί έχουμε και άλλα βίντεο να ετοιμάσουμε. Φέρνω εδώ τα πράγματα να τα δούμε ένα-ένα και να τα ανοίξουμε κιόλας να τα δείτε και εσείς. Παιδιά, ελπίζω να ακούγομαι, ελπίζω να με ακούτε που λέτε. Έχω φέρει εδώ τα πράγματα και θα σας τα δείχνω ένα-ένα, έτσι. Προφανώς εδώ έχουμε την ψύχτρα μας, είναι αυτή εδώ πέρα, είναι τη Saretic η Freezer, ποια είναι αυτή τώρα, 36 ARGB, γαμάει full και είναι και εύκολη στην εγκατάστασή της από ό,τι έχω ψάξει. Ελπίζω να ακούγομαι, ζητώ συγγνώμη παιδιά, πρέπει να πάρω μικροφωνάκι πέτω να το βάλουμε εδώ να μπορούμε να μιλάμε πιο άνετα. Αυτό, ζητώ συγγνώμη κιόλας. Θα τα ανοίξω έτσι, απλώς σας τα δείχνω τα κουτιά και θα τα ανοίξω να τα δείτε και μέσα. Αυτό, άντε, υπομονή. Εδώ έχουμε όλο το zoom της υπόθεσης, ο επεξεργαστής μου είναι αυτός εδώ πέρα. Είναι ο Ryzen 7 5700G, προφανώς έχει ενσωματωμένα γραφικά, γι' αυτό έχει το G στο τέλος. Έτσι εδώ. Πολύ καλός. Το έχω ψάξει πάρα πολύ γενικά αυτό το πράγμα με το συγκεκριμένο επεξεργαστή ρε παιδιά. Και γαμάει full, γιατί μπορείς να κάνεις editing, γιατί για αυτό το πράγμα φτάνω το PC αυτό, ώστε να μπορώ να κάνω editing και γενικά να μπορούμε να στριμάρουμε κιόλας, γιατί θα βάλω capture card ενσωματωμένη που μπαίνει μέσα στη μητρική, αυτό εννοώ ενσωματωμένη έτσι. Καλά, αυτό εδώ πέρα με το δίνει σημασία, είναι εδώ πέρα είναι η συλλεκτική έκδοση που θα μιλήσουμε άλλη φορά για αυτό το πράγμα. Είναι μια συλλεκτική έκδοση από το Marcos Ecos Getting Up, γαμώ τα παιχνίδια με graffiti στο PS2, θα μιλήσουμε άλλη φορά για αυτό το game. Προφανώς μετά το πιο βασικό πράγμα ρε φίλε, όταν φτιάχνεις υπολογιστή το πιο βασικό πράγμα είναι αυτό εδώ. Είναι η μητρική πλακέτα ή αλλιώς motherboard στα αγγλικά. Έχουμε αυτή εδώ πέρα της Asus, την ROG Strix B550F Gaming Wi-Fi 2. Η συγκεκριμένη έχει και Wi-Fi, αλλά εδώ στο Wi-Fi έχει και τέτοιο Ethernet από πίσω για να μπορεί να το συνδέσει με το router σου γαμάει full. Θα την ανοίξω σε λίγο όμως, γιατί πρώτα θα σας δείξω το κουτάκι μας. Εδώ το έβγαλα, ελπίζω να ακούγομαι καθαρά. Το βλέπετε εδώ πέρα, αυτό εδώ είναι το κουτί μας. Αν θέλετε μπορώ να σας το φέρω λίγο πιο κοντά, να το τσεκάρετε και πιο κοντά δηλαδή. Αυτό εδώ είναι κανονικό τζαμάκι αυτό. Από πάνω έχει σίτα,
και έχει και από κάτω σίτα. Και το καλό με το συγκεκριμένο κουτί που λέτε παιδιά είναι ότι ξεβιδώνουν από εδώ οι βίδες και βγαίνει τελείως το τζάμι και μπορεί να κάνεις τον καθαρισμό σου άνετα, να βάλεις να κάνεις το PC build σου άνετα. Γενικά είναι έτσι ένα άνετο κουτί και το ρεφλό του είναι καλό από ό,τι έχω ψάξει. Προφανώς. Τώρα εδώ θα σας δείξω λίγο και τον επεξεργαστή μας. Ό,τι μπορώ να σας δείξω θα σας το δείξω στο βίντεο. Καμάτο. Δείτε εδώ. Εδώ είναι ο επεξεργαστής μας. Ελπίζω να το δείτε καθαρά. Έτσι είναι. Γαμάει. Προφανώς οι συγκεκριμένοι επεξεργαστές της AMD τα πινάκια τα έχουν πάνω. Ενώ άμα πάτε σε Intel τα πινάκια τα έχουν οι μητρικές επάνω. Και τις τρύπες τις έχουν οι επεξεργαστές. Θα σας δείξω όμως την ψύχτρα αυτή που έχω εγώ να πάρω εδώ, που έχω πάρει εδώ πέρα την έξτρα που θα βάλουμε στο build μας. Και πιστεύω γενικά να σας αρέσει όλο αυτό. Είναι ένα σχετικά φθηνό build. Από ό,τι κοίταξα με τα άλλα τρία parts που μου λείπουν, στο σύνολο βγαίνει στα 830 euro. Με λίγα λόγια παίρνεις ένα PlayStation 5 Pro. Με λίγα λόγια, σαν να παίρνεις ένα 5 Pro είναι, χωρίς τα εξαρτήματα τα έξτρα που έχει. Που πρέπει να πληρώνεις τη βάση και το disk drive άμα έχεις CD. Άμα παίζεις με online game ξέρω εγώ. Ψηφιακά με λίγα λόγια, δεν χρειάζεται. Εδώ μέσα έχει τους ανεμιστήρες. Αυτή εδώ η γκουμούτσα είναι ψύχτρα τώρα. Αυτά μ' αρέσουν. Εδώ, Arctic. Από κάτω δεν έχει πάστα προφανώς. Τελειώσαμε και με την αγαπημένη μας την ψύχτρα. Θα την ξαναβάλω μέσα. Να τα. Πάνε πακέτο αυτά ρε μπρο. Και προφανώς τώρα θα σας δείξω κάτι τελευταίο εδώ. Την αγαπημένη μου μητρική πλακέτα, που η συγκεκριμένη η ROG Strix που έχω πάρει εδώ πέρα είναι ότι καλύτερο, σας την προτείνω ανεπιφύλακτα να την πάρετε. Όσοι κάνετε build με AMD επεξεργαστή, πάρτε τη συγκεκριμένη, γαμάει full. Ξεκινάμε γενικά λίγο από το πιο απλό πράγμα που είναι αυτό εδώ πέρα, που δεν θα το βγάλω, είναι η κεραία για το Wi-Fi, γαμάει, Wi-Fi 6, καλό είναι ρε παιδιά, καλό είναι. Μην παραπονιέστε, σας παρακαλώ. Εκτιμάτε αυτά που έχετε, να ξέρετε, να εκτιμάτε αυτά που έχετε guys. Σας την παρουσιάζω, ορίστε, αυτή εδώ είναι η μητρική μου, γαμάει, δείτε την καλά. Το κρατάω λίγο ακόμα έτσι εδώ, ελπίζω να σας αρέσει, γαμάει full. Προφανώς εδώ πέρα πάνω στο λογότυπο του ROG που δεν μπορώ τώρα να σας το δείξω, αλλά όπως είδατε πριν, πάνω εκεί στο λογότυπο της ROG έχει RGB ανάβει εκεί πέρα. Έχουμε εδώ πέρα BIOS flashback, έχουμε τις 3,1 θύρες εκείνες τις μπλε, μια Type-A, μια Type-C θύρα, που θα βάλω προφανώς την κάρτα ήχο που γράφουμε ήχο και ακούμε κιόλας. Αυτή που έχω στο PlayStation που κάνουμε τα video game, που κάνουμε τα βίντεο, ξέρω εγώ, τα gameplays. Προφανώς έχει ένα display εδώ πέρα όπως βλέπω, ένα HDMI. Όπως σας είχα πει και πιο πριν, έχει τη θύρα που βάζει στο Ethernet. Θα τη βάλω μέσα. Εδώ έχει κάτι καλωδία και αυτά πρέπει να είναι για το RGB header, για να κάνω heading τα RGB μου και να δουλεύουν όλα με τη μητρική παρέα. Προφανώς ευχαριστούμε πάρα πολύ την ROG που μας σκέφτηκε, αλλά προφανώς έχω εγώ δικά μου. Έχει βάλει τα wraps, αυτά είναι τα parts που σας έδειξα, τα μαζεύω και έρχομαι λίγο να σας μιλήσω λίγο και για κάποια πραγματάκια που έχω σκεφτεί να κάνουμε και θέλω γενικά να μου γράψετε και εσείς τη γνώμη σας κάτω για όλα αυτά που έχω πει στο βίντεο αυτό. Και γενικά θα ήθελα να μου προτείνετε διάφορα πραγματάκια που θα θέλετε να δείτε στο κανάλι. Θα με ενδιαφέρει πάρα πολύ να ξέρω τη γνώμη σας για το τι θα θέλατε να δείτε εδώ πέρα, ξέρω εγώ, και από gameplays και από διάφορες εκπομπές που σκέφτομαι να κάνω. Προφανώς έχουμε τη μία που ετοιμάζω τώρα, τη gaming εκπομπή, το Play and Coffee. Πραγματικά εύχομαι να σας αρέσει αυτό που θα δείτε. Θα μονταριστεί με το PC, γι' αυτό το πήρα, για να κάνουμε μοντάζ με το PC αυτή την εκπομπή. Τέλος πάντων ρε παιδιά, αυτό ήταν το vlogάκι μας, αυτή είναι η season 2 μας. Ξεκινάμε από αυτό το βίντεο και ύστερα ξεκινάει η season 2, ok. Αυτό
συντονιστείτε εδώ στο κανάλι, θέλω να είστε συντονισμένοι γενικά, subscribe θέλω να κάνετε, like και προφανώς θέλω να είστε και ενεργοί εδώ στην κοινότητα που έχουμε. Να πηγαίνετε στην κοινότητα μόλις βγάζω κάτι και να γράφετε από κάτω, κάποιο comment, οτιδήποτε θα ήταν πολύ ενδιαφέρον γενικά. Να μαθαίνω και τη γνώμη σας, γιατί σκέφτομαι να σας ρωτώ διάφορα πραγματάκια και θέλω να μου λέτε και τη γνώμη σας. Αυτό από μένα. Αυτά ήταν τα υπέροχα parts. Επεξεργαστής Ryzen, Arctic Freezer εδώ πέρα. Προφανώς εδώ πέρα έχουμε την ROG όπως σας έδειξα, που είναι πολύ γαμάτη για PC builds. Θα αφιερώσω ένα βίντεο για να σας μιλήσω για το τι έχει, για το τι μπορείς να κάνεις με τη συγκεκριμένη. Και ξέχασα να σας δείξω λίγο το PlayStation, θα υπάρξει πλάνο με μουσικούλα να δείτε λίγο το play και αυτά από εμένα. Καλό βράδυ, καλή συνέχεια σε όλους, γιατί πάλι βράδιασε. Κάναμε όλη νύχτα χτες, γύρισμα, βράδιασε πάλι. Αυτά, peace, τα λέμε.